Το κολόπεδο Θανάσης. Έτσι και τον πιάσω θα το λιώσω το σκούλικα, θα τον πατήσω κάτω. Έλα ρε, μην το βρίζεις το παιδί. Εντάξει, έκανε ένα λάθος. Αλλά να σου πω κάτι λογικό είναι. Ήθελε να οδηγήσει μηχανάκι. Μόνο εφήφι θα έχει δηλαδή, ο Θανάσης όχι. Ωραία, εντάξει, να έχει και ο Θανάσης. Έπρεπε να το πάρει να το διαλύσει. Δεν μπορούσα πάρει να το πάρει να κάνει μια βόλτα. Παιδιά. Μην τσακώνεστε, τελειωμένη περίπτωση. Δηλαδή? Για την πρέσα. Κοινώς δεν φτιάχνετε. Είδες που στα έλεγα. Τώρα θα το σουβλήσει ο Διονύσης. Πού θα το μάθει? Τι που θα το μάθει, μωρέ. Θα κάνει φίφη καταγγελία στην αστυνομία. Εμένα με αστυνομία και τέτοια μου μαλακάτευετε, εντάξει. Το βρήκα, ρε. Θα μαζέψετε λεφτά και θα τους πάρετε ένα καινούριο. Ναι, το δεδομένο ότι αυτή την περίοδο έχω κάτι εξοδάκια, το θυμάσαι? Ο γάμος είναι εξοδάκια. Ο γάμος είναι υψηλό το κοδάνιο. Καλά, πατέρα. Κεντά σήμερα. Εντάξει. Παιδιά, είναι άλλο το θέμα μας όμως, Ποιο είναι το θέμα μου? Το θέμα μας είναι το μηχανάκι! Α, το μηχανάκι. Λοιπόν, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να το αντικαταστήσετε. Όταν λες να το αντικαταστήσετε? Να το αντικαταστήσετε. Α, μιλάς για αντικατάσταση. Ό,τι καταλαβαίνει κανείς. Τελικά, φίλε, είσαι μεγαλωμένος με αξίες. Μίτσο,